Ιωάννα, θα μας δείξεις νέες παραλαβές στις τσάντες. Ξεκινήσουμε με την ντους που όπως βλέπετε έχει έρθει σε πολύ ωραία καλοκαιρινά χρώματα και έχουμε φυσικά και τα κλασικά με το κλασικό λογότυπο, το χαρακτηριστικό της ντους. Εμένα η αγαπημένη μου είναι αυτή εδώ με αυτό το φανταστικό χρώμα του γλυκάνισου, το lime, σε συνδυασμό με καφέ και το φλεκτό αυτό λουρί, έχει δύο λουριά όπως βλέπετε, έχει μέσα και εσωτερικό για να μπαίνει χιαστή. Μετά πάμε σε αυτό εδώ το πολύ cute, μικρούλι, μαύρο, πολύ όμορφο και για βραδινές εξόδους και για πρωί ακόμη. Εννοείται ότι έχει λουράκι για χιαστή. Επίσης στην ντους μπορούμε να δείξουμε και αυτά τα φανταστικά μπρελόκ που υπάρχει τεράστια ποικιλία όπως μπορείτε να δείτε στο site μας. Έλα εδώ να δεις χρώματα. Καθώς και σε πορτοφόλια. Και συνεχίζουμε με FR&C, την ελληνική εταιρεία. Έχει βγάλει φέτος αυτό το φανταστικό print, το cow. Με το cow print παίρνετε μαζί δώρο και αυτήν την tote, η οποία είναι ό,τι πρέπει για καλοκαίρι, για θάλασσα. Φανταστική ιδέα. Η συγκεκριμένη είναι και διπλής όψεως. Και από τη μαύρη πλευρά μπορείτε να την κρατήσετε και από την cow. Υπάρχει επίσης πολύ μεγάλη ποικιλία σε σχέδια. Σε αυτό εδώ το nylon καπιτονέ, ό,τι πρέπει και για άνοιξη και για καλοκαίρι, σε δύο χρώματα, μαύρο και beige. Υπάρχει αυτή η handlebag, υπάρχει αυτή η γόνδολα, η κλασική μας μπανάνα, η κάμερα. Επίσης πολύ ανοιξιάτικη είναι και αυτή εδώ, η τύπου jean μαύρο σε συνδυασμό με το κάου. Αυτό αφαιρείται, γενικά τα πάντα αφαιρούνται. Είναι η πιο ευέλικτη τσάντα που θα μπορούσατε να έχετε. Είναι backpack. Μπορεί να κρατηθεί στον ώμο, αν μεγαλώσει αυτό. Μπορεί να βγει αυτό το τσαντάκι, να μπει η αλυσίδα και να γίνει θήκη για το κινητό. Αν θέλετε να αναλύσουμε κάποιες τσάντες περισσότερο, πείτε μας στα σχόλια και ακολουθήστε μας στο Φαβέλα.